Everything sounds good at Goodies. Με κάθε μπέργκερ και κοκακόλα μπορείς να κερδίσεις ηχοσυστήματα κινηματογράφου Sony, προσκλήσεις VIP και Super VIP για τα Video Music Awards και επιτραπέζια παιχνίδια Music Memo. Και τώρα νέες γεύσεις με μεσογειακό ταμπεραμέντο. Οπα. Όποτε πεινάσεις και θέλεις να χορτάσεις, τότε δίχως να το σκεφτείς, τρέξε σε ένα Goodies. Πάρε πίτα πίτα, η γεύση του είναι Εκπληκτική. Πίτα πίτα, θα σου αρέσει πολύ. Πίτα πίτα, γεύση λαχταριστή. Πίτα πίτα, θα το φας μόνο μιας. πίτα πίτα, συνεχώς θα ζητάς. Νέο πίτα πίτα Goodies χοιρινό. Τρώγεται με πολύ κέφι.